Γεια σου, Λευτέρη. Γεια σου, Παναγιώτη, τι γίνεται? Μια χαρά. Σε ευχαριστούμε που είσαι μαζί μας. Ευχαριστώ που με καλέσετε. Θα ήθελες να ξεκινήσεις λίγα για να μας πεις λίγο κάποια πράγματα για τη ζωή σου, που γεννήθηκες, που μεγάλωσες. Οκ. Ναι, γεννήθηκα στην Αθήνα, μεγάλωσα στην Αθήνα, οι γονείς μου μένουν ακόμα στην Αθήνα και σπούδασα εδώ, σπούδασα στατιστική στην ΑΣΟΕ και δούλευα και στο παράλληλο και στα 22 μου έφυγα από την Ελλάδα, πήγα πρώτα στην Ολλανδία για να κάνω ένα μεταπτυχιακό εκεί, μετά πήγα για λίγο στην Αμερική για ένα εξάμηνο. Και μετά όταν τελείωσε όλο αυτό το πρόγραμμα βρέθηκα το 2011, στην αρχή του 2011 στο Βερολίνο και εκεί έκανα join μια εταιρεία που λέγεται SoundCloud που είναι μια εταιρεία στο χώρο της μουσικής και εκεί πήγα αρκετά νωρίς, ήταν καμιά 15 άτομα όταν πήγα, ήταν ακόμα μικρή εταιρεία, είμαι μουσικός. Ως χόμπι έκανα κάποια πράγματα, ακόμα κάνω κάποια πράγματα, αλλά δεν βγάζω λεφτά γύρω από αυτό, είναι μόνο... Τι όργανα? Παίζω διάφορα όργανα. Το βασικό μου όργανο ήταν η κιθάρα, αλλά τώρα κυρίως ασχολούμαι με synths, με λίγο πιο ηλεκτρονικά πράγματα. Ναι, αλλά long story short, βρέθηκα στο Βερολίνο το 2011, έκανα join το SoundCloud. Ο λόγος ήταν ότι επειδή είμαι μουσικός, ξέρεις, προσπαθούσα να τα φέρω όλα κάπως κοντά, όλα αυτά που αγαπάω, ας πούμε, τεχνολογία, μουσική και ναι, πήγα στο SoundCloud, η εταιρεία αυτή πήγε αρκετά καλά, πήγε πολύ καλά, δηλαδή μεγάλωσε πάρα πολύ και έμεινα μαζί τους 6,5 χρόνια και εκεί πέρα ήμουνα υπεύθυνος για όλα τα πράγματα γύρω από data science και data engineering. Είπα πριν ότι το background μου ήταν στη στατιστική, αλλά κάπου ήδη από τα teenage years είχα αρχίσει να γράφω και κώδικες, ας πούμε, μου άρεσε το τεχνολογικό κομμάτι και κάπου γύρω στο 2010-2011 άρχισε να γίνεται να υπάρχει αυτό το tech movement γύρω από data science, που ουσιαστικά είναι statistics και engineering μαζί, δηλαδή κατά βάση, ξέρεις, τα θεωρητικά μοντέλα χρησιμοποιούν στατιστική, αλλά η διαφορά εδώ πέρα είναι ότι ουσιαστικά, ξέρεις, γράφεις production κώδικα και κάνεις productize μοντέλα τα οποία έχουν predictive behavior. Και βρέθηκα κάπου μέσα σε αυτό το κύμα στο SoundCloud, το οποίο είχε ένα πολύ ενδιαφέρον music dataset. Και ναι, η εταιρεία πήγε πάρα πολύ καλά, μεγάλωσε, όταν έφυγα ήταν 450 άτομα, είχαμε τότε 200 εκατομμύρια monthly active users και ναι, πολύ καλή εμπειρία γενικότερα, τα περισσότερα πράγματα που έμαθα τα έμαθα εκεί και ναι, έμεινα μαζί τους 6,5 χρόνια. Εκεί έτρεχα κατά βάση 3 ομάδες, το ένα κομμάτι ήταν το analytics που λέμε, το δεύτερο κομμάτι ήταν το machine learning και το τρίτο κομμάτι ήταν το data platform, data engineering και όλες αυτές οι ομάδες ήταν περίπου 50 άτομα όταν έφυγα από το SoundCloud και ο λόγος που έφυγα ήταν επειδή βαρέθηκα κάποια στιγμή και τι εννοώ με αυτό, ακούγεται πολύ, ξέρεις, basic, αλλά γενικότερα κάπου προς το 2016 άρχισα να νιώθω πως δεν γινόταν τίποτα. Είχαμε αρχίσει να είμαστε σε ένα πλατό, ας πούμε, με το innovation που γινόταν γύρω από social networks και, ξέρεις, και πιο web πράγματα. Αν δεις το μάκρο, ουσιαστικά, ξέρεις, Web 1, ας πούμε, το πρώτο version του Ίντερνετ, μετά Web 2 γύρω στο 2008-2009 και κυρίως με τα social networks και κάπου το 2016-2017 άρχισα να νιώθω πως όλα μου φαινόντουσαν αρκετά incremental. Και εκεί άρχισα να κοιτάω πιο πολύ γύρω στα αυτό που λέμε crypto networks. Και ο λόγος που άρχισα να κοιτάω αυτά τα crypto networks ήταν κυρίως γιατί στο Βερολίνο το Βερολίνο έχει αρκετά μεγάλη σκηνή γύρω από αυτό, λόγω του ότι ο ένας founder του Ethereum ήταν εκεί πέρα. Και στο τέλος του 2017 είχαμε αυτή την ιδέα η οποία έγινε το project που λέμε Radical, το οποίο είναι το project το οποίο έκανα found και είναι το project με το οποίο ασχολούμαι αυτή τη στιγμή. Και θα συζητήσουμε περισσότερα για το Radical, οπότε θα κάνω pause εδώ. Super. Ναι. Εκεί στο SoundCloud γνωρίζεσαι και με τον co-founder σου. Ναι. Πώς πήγε αυτό?
Ναι, γνωριστήκαμε το 2012 με τον co-founder μου. Ο co-founder μου λέγεται Αλέξης Ελιέ, είναι το όνομά του, αλλά οι περισσότεροι άνθρωποι το ξέρουν με το όνομα Cloudhead, το οποίο είναι το ιντερνετικό του όνομα. Είναι αρκετά γνωστός hacker, ας πούμε, ο συγκεκριμένος. Έχει κάνει πάρα πολλά πράγματα open source, δηλαδή κάπου μία δεκαετία πριν είχε κάνει ένα project το οποίο λέγεται Less JavaScript, το οποίο είχε κυριολεκτικά εκατομμύρια downloads, ας πούμε. Το χρησιμοποιούσαμε στο SoundCloud, το χρησιμοποιούσαν στο Spotify, το χρησιμοποιούσαν στη Microsoft, σε ένα κάρο εταιρείες. Και μετά συνέχισε και άρχισε να κάνει πιο πολλοί πράγματα γύρω από functional programming. Και βρεθήκαμε στο SoundCloud μαζί το 2012, άρχισαμε, κάναμε πολύ παρέα. Και κάπου το 2016 ήμασταν και οι δύο σε μια αντίστοιχη φάση που είχαμε, ξέρεις, όλα μας φαινόντουσαν αρκετά incremental και άρχισαμε και κοιτάγαμε περισσότερο τα cryptos. Και ναι, και αυτό που λέω πάντα είναι, ξέρεις, θα βρισκόμασταν Σαββατοκύριακα και απλά θα γράφαμε κώδικα, we will nerd out. I always say we were nerding out all the time. Και κάπου από αυτή τη διαδικασία ουσιαστικά είχαμε την ιδέα για αυτό που έγινε Radical και το κάναμε μαζί. Τι έκανε στο SoundCloud, Αλέξη? Ο Αλέξης έκανε Distributed Systems. Για να σου δώσω το βασικό project που δούλευε τότε ήταν ένα project που πριν βγει το Heroku, αν θυμάσαι το Heroku, προσπαθούσαμε να κάνουμε κάτι αντίστοιχο internally ουσιαστικά, που μετά, ξέρεις, το cloud computing έπαιξε και ήταν, όλα πήγανε προς τα εκεί, ας πούμε, ξέρεις, πλέον όλοι χρησιμοποιούσαν AWS και Google Cloud και τα λοιπά. Προσπαθούσαμε να κάνουμε κάτι αντίστοιχο within SoundCloud και αυτό ήταν το project που δούλευε. Το οποίο το λέγανε Bazooka. Ναι, αυτό ήταν το code name της. Ναι. Τι είναι αυτό που σας είχε κάνει τόσο excite about crypto? Γιατί η απόφαση, φαντάζομαι, του να φύγει κάποιος από το SoundCloud είναι μεγάλη απόφαση. Ειδικά όταν είσαι σε ένα τόσο πετυχημένο business, growing business. Βέβαια και το SoundCloud τώρα έχει κάνει μια κοιλιά. Έχει κάνει μια κοιλιά και ίσως ενδιαφέρον να δούμε λίγο και το approach, γιατί και αυτό ήταν λίγο πιο open source από άλλα competitors οι οποίοι ήταν πιο closed networks. Ναι. Και έχουν πάει καλύτερα. Αλλά πέρα από αυτό, τι ήταν αυτό που σας έκανε excited about crypto? Ναι, μπορούμε να τα συζητήσουμε και τα δύο. Μπορούμε να συζητήσουμε για SoundCloud και το music business. Μπορούμε να κάνουμε zoom in εκεί. Αλλά να σου πω πρώτα πώς βρεθήκαμε στο crypto. Το ενδιαφέρον με το SoundCloud και το κοινό που είχαμε πολλά άτομα τα οποία κάνανε join αυτές τις εταιρείες, ειδικά νωρίς, δηλαδή ειδικά κάπου, ας πούμε, από το 2008 μέχρι το 2013-2014, κάπου εκεί, ήταν πολλοί άνθρωποι οι οποίοι κοιτούσαν σε αυτές τις εταιρείες, βρίσκαν σε αυτές τις εταιρείες ένα promise για αυτό που λέμε disintermediation. Δηλαδή, πάλι αν σκεφτείς τη μουσική βιομηχανία, είχες τους καλλιτέχνες και μετά είχες 100 μεσάζοντες οι οποίοι, ξέρεις, κάθε φορά αυτό που ο περισσότερος κόσμος δεν ξέρει είναι ότι από τα 10 δολάρια, από τα 10 ευρώ που πληρώνει ο κόσμος για ένα subscription στο Spotify, συνήθως τα 7 πάνε σε μεσάζοντες. Αυτό που μένει για τον καλλιτέχνη συνήθως είναι 1-1,5, κάτι τέτοιο. Και εξαρτάται. Τώρα εξαρτάται, ενώ κυρίως στα μεγάλα labels είναι αυτό το case. Σε independent artists είναι διαφορετική ιστορία. Αλλά αυτό που μας τράβηξε πολύ κόσμο, ας πούμε, να κάνουμε join εταιρείες σαν το SoundCloud ήταν αυτό το promise ότι μπορούμε ουσιαστικά να κάνουμε eliminate. Πώς το λέμε στα ελληνικά το eliminate? Αποκλείσουμε το μεσάζοντα. Ναι, ουσιαστικά να δημιουργήσουμε πιο P2P, σχέσεις μεταξύ καλλιτέχνη και κοινού. Ναι. Πιο από άτομο σε άτομο, χωρίς να υπάρχουν 10 μεσάζοντες ενδιάμεσα, οι οποίοι ουσιαστικά επίσης παίρνουν ένα πολύ μεγάλο κομμάτι όλης της αξίας που δημιουργείται εκεί πέρα. Οπότε αυτό ήταν το promise. Αυτός ήταν ο λόγος που αρχίσαμε και κοιτάγαμε αυτές τις εταιρείες. Θυμάμαι όταν είδα πρώτη φορά το SoundCloud, λέω, πολύ ενδιαφέρον, ξέρεις, MySpace πριν, μετά ήταν, ξέρεις, SoundCloud, λέω, ok, μπορεί να το κάνουν αυτοί σωστά. Και η αλήθεια είναι ότι το SoundCloud και αυτές οι εταιρείες καταφέρανε και είχαν πολύ μεγάλο social impact και cultural impact. Είδα ένα στατιστικό πρόσφατα ότι από το top 100 στο Billboard, ας πούμε, οι 90 artists τώρα θα έχουν βγει πρώτα στο SoundCloud, πρώτα στο ίντερνετ, χωρίς να έχουν κάποιο deal με κάποιο, ξέρεις, major label, και μετά, ας πούμε, ξέρεις, έρχεται αυτό. Οπότε γενικότερα νομίζω
καταφέραμε και είχαμε ένα μεγάλο cultural impact και σε αυτό το κομμάτι και στο κομμάτι με τα mixtapes. Άλλη μεγάλη συζήτηση. Το ότι όταν το 2011 η μουσική βιομηχανία αντιμετώπιζε τα mixtapes, δηλαδή οι mashups, οι DJ mixes, οι covers και όλα αυτά ως piracy. Ήταν ότι legal content. Και δεν έχεις τα rights και πας και κάνεις πράγματα και ξέρεις. Και αυτό τώρα άλλαξε. Και αυτό ήταν μια επιτυχία που, ξέρεις, πάλι culturally νομίζω είναι σημαντική, ρε παιδί μου, και μπορώ να πω ότι είμαι περήφανος ότι, ξέρεις, βοήθησα σε αυτό το πράγμα. Αλλά, και τώρα έρχεται το αλλά, νομίζω ότι καταφέραμε, κάναμε πολλά πράγματα εκεί, αλλά το original promise, το ότι, ξέρεις τι, θα καταφέρουμε να δημιουργήσουμε ένα κόσμο ο οποίος δεν θα έχει 100 μεσάζοντες μεταξύ του καλλιτέχνη και του κοινού, δεν το καταφέραμε. Και δεν το καταφέραμε για ένα κάρο λόγους. Αλλά για να έρθω στην ερώτησή σου για τα cryptos, όταν είδαμε τα crypto networks, ουσιαστικά ήταν πάλι η ίδια ιδέα, ότι έχουμε τώρα αυτή την καινούργια τεχνολογία, η οποία ουσιαστικά αυτό που κάνει αυτή η καινούργια τεχνολογία κάνει πολλούς από τους χρήστες owners αυτών των δικτύων. Δηλαδή το αντίστοιχο, αν το SoundCloud, αν κάποιος δημιουργούσε σήμερα το SoundCloud σαν crypto network, και υπάρχει ένα project το οποίο λέγεται Catalog Works, το οποίο προσπαθεί να κάνει αυτό. Αν υπήρχε αυτό, το μοντέλο στο crypto θα ήταν ουσιαστικά οι καλλιτέχνες θα είναι οι shareholders, μερικά τουλάχιστον θα είναι οι shareholders αυτών των δικτύων. Και αυτό ήταν το exciting part με το crypto, beyond other things. Ναι, οπότε αυτό είναι το βασικό που μας τράβηξε και τους δύο. Λέμε, ενδιαφέρον καινούργιο μοντέλο, μπορεί να μας βοηθήσει να ολοκληρώσουμε αυτή την ιδέα που είχαμε, ξέρεις, 7 χρόνια πριν και ουσιαστικά νομίζω ότι το Web2 απέτυχε να ολοκληρώσει. Και είναι 2016. Είναι 2016 και ναι, ουσιαστικά τα cryptos ακόμα, τα cryptos είναι σε bear market, δηλαδή κανείς δεν ασχολείται. Πάντα αυτές είναι καλύτερες, αυτές είναι πάντα οι καλύτερες περίοδοι. Ναι, και αρχίζουμε και τα κοιτάμε και τότε ουσιαστικά ο κόσμος είναι Bitcoin και Ethereum, αυτά τα δύο είναι, που ακόμα και τώρα είναι, ας πούμε, τα δύο μεγαλύτερα. Το Ethereum μόλις έχει βγει, ουσιαστικά κάπου το 2015 έχει αρχίσει και τραβάει ενδιαφέρον. Και μετά έχεις ένα κάρο experiments, πολλά scammy projects, δηλαδή πολλά projects τα οποία δεν έχουν κανένα λόγο ύπαρξης, αλλά και πολλά περίεργα πειράματα. Ένα από αυτά ήταν ένα πείραμα που λεγόταν Steemit, το οποίο ουσιαστικά προσπαθούσε να κάνει το Reddit, το ξέρεις, το κοινωνικό δίκτυο. Προσπαθούσαν να κάνουν ένα Reddit το οποίο θα ήταν tokenized, στο οποίο πάλι αυτοί που θα γράφανε comments και content θα ήταν ουσιαστικά σαν token holders, το οποίο ήταν πολύ ενδιαφέρον, ξέρεις, conceptually. Στην πράξη το προϊόν δεν ήταν καλό, αλλά αυτό ήταν ένα από τα project τα οποία ουσιαστικά μας έκανε να πούμε ξέρεις, αυτό είναι πιθανό, ας πούμε, ξέρεις, δεν είναι μόνο θεωρία, ξέρεις, όντως, δηλαδή κάποιος σκέφτεται similarly με τον τρόπο που σκεφτόμαστε. Και πότε παίρνετε την απόφαση να ξεκινήσετε την εταιρεία σας και ποια είναι η αρχική εταιρεία? Γιατί νομίζω ότι έχετε περάσει κάποιες φάσεις. Ναι. Εγώ αποφασίζω ότι θέλω να φύγω από το SoundCloud το 17 τον Απρίλιο. Και τότε είχα μιλήσει με τον έναν του founder του SoundCloud. Είμαστε κοντά λόγω όλα τα χρόνια που δούλευα εκεί. Και του λέω, ξέρεις τι, έχω αυτήν την ιδέα, θέλω να φύγω, πάρα πολύ supportive γενικότερα, φοβερά άτομα και οι δύο. Και μου κάνει αυτός, μου λέει, happy for you, μου λέει, αλλά αυτό το πράγμα θέλει 100 εκατομμύρια, μου λέει. Ξέρεις, αν θες να κάνεις αυτό που θες να κάνεις, θέλει 100 εκατομμύρια. Του λέω, του λέω, ξέρεις, θα δούμε τι και πώς. Αλλά ναι, τον Απρίλιο του 2017 αποφασίζω εγώ ότι αυτό είναι, θα το κάνουμε ουσιαστικά. Και ο Αλέξης τότε δούλευε σε ένα άλλο project το οποίο λέγεται Cosmos, το οποίο ακόμα είναι το token του λέγεται Atom. Πολύ καλό project γενικότερα, είναι Ethereum competitor, πώς να σου πω, έχει ενδιαφέροντα innovations. Αν διαβάσεις γύρω από, είμαι σίγουρος που θα διαβάσει, γύρω από Proof of Work, Proof of Stake, είναι το μεγάλο debate στα cryptos. Ήταν οι πρώτοι οι οποίοι ουσιαστικά κάνανε ένα functioning proof
proof of stake network, το οποίο λέγεται Tendermint. Okay. Ναι, και ο Αλέξης δούλευε εκεί και ο Αλέξης ήταν ακόμα σε μια φάση, ξέρεις, θα μας χρηματοδοτήσει κανένας για αυτό το πράγμα. Ξέρεις, ακούγεται πολύ wild, ρε παιδί μου, το να πας να κάνεις compete με GitHub και Microsoft και όλα αυτά. Αλλά αρχίσαμε, κάναμε συζητήσεις κάπου εκεί το καλοκαίρι του 2017 και στο τέλος του 2017 κάναμε τον πρώτο γύρο και ουσιαστικά έφυγε ο Αλέξης και ήρθε και ήμασταν full time. Και το πρώτο άτομο που προσλαμβάνουμε το Μάρτι του 2018. Okay. Ναι, και originally η εταιρεία, originally δημιουργήσαμε μια εταιρεία την οποία λέγαμε Monadic. Ωραία. Και ουσιαστικά ο πρώτος γύρος που κάναμε εκεί πέρα ήταν ένας γύρος ο οποίος έλεγε, ξέρεις τι, μάλλον θα δημιουργήσουμε ένα token και η εταιρεία θα έχει νόημα να υπάρχει. Οπότε, ξέρεις, ήταν equity με το ability να το κάνεις convert στο token, που τελικά έγινε αυτό και όλοι όσοι επενδύσανε στην εταιρεία πλέον είναι στο δίκτυο και η εταιρεία πλέον είναι σε μια φάση, ουσιαστικά όλοι οι επενδυτές έχουν βγει από την εταιρεία, δεν έχει κάποιο λόγο ύπαρξης, είμαστε στη φάση phase down της εταιρείας και μόνο κάνουμε focus στο δίκτυο, στο ίντερνετ. Μίλα μας λίγο για την ιδέα, την αρχική ιδέα. Ποια ήταν η ιδέα με τον Αλέξης? Ναι. Η ιδέα ήταν... Η ιδέα ξεκίνησε κάπως έτσι. Αρχίσαμε και την ψάχναμε με κρύπτος και ουσιαστικά αρχίσαμε και ξέρεις, γράφαμε κώδικα, παίζαμε ας πούμε κατά βάση με το Ethereum τότε και με το Bitcoin, αλλά κατά βάση με το Ethereum, από τεχνολογικής άποψης όμως. Και όσο περισσότερο μπαίναμε στα κρύπτος, ουσιαστικά βλέπαμε όλα αυτά τα δίκτυα, τα οποία αυτό που προσπαθούν να κάνουν αυτό που λέμε decentralize all the things, all the things, αποκέντρωση, θα το πούμε στα ελληνικά. Αποκέντρωση. Ναι, ουσιαστικά προσπαθούν να κάνουν eliminate trust. Δηλαδή, το πρόβλημα με το centralization που έχουν οι περισσότεροι είναι ότι όταν υπάρχει ένας κεντρικός actor, ένα centralized actor, ας πούμε, αυτό συνήθως έρχεται με κάποια εμπιστοσύνη. Δηλαδή, πολύ απλά, αυτό που καταλαβαίνει ο περισσότερος κόσμος, το Facebook είναι τα media σήμερα, ας πούμε, αλλά όλα περνάνε γύρω από τα servers του Facebook. Αν το Facebook αποφασίσει ότι, ξέρεις τι, δεν του αρέσει το ένα ή του αρέσει το άλλο ή του αρέσει περισσότερο το άλλο και θέλει να το κάνει, ξέρεις, boost και να το κάνει πιο expose, έχουν όλη αυτή τη δύναμη. Οπότε, κάθε φορά που έχουμε έναν κεντρικό actor, αυτό πάντα έρχεται με κάποια δύναμη, η οποία συνήθως, ξέρεις, αυτή τη δύναμη την παίρνεις από τους χρήστες. Ακριβώς. Και οι χρήστες την εμπιστεύονται στην εταιρεία που είναι στη μέση. Σωστά. Ωραία. Σωστά. Αυτό που άρχισαμε και κάναμε να παρατηρούμε ήταν ότι πολλά από αυτά τα δίκτυα, το point of centralization τους ήταν το GitHub. Επειδή όλα αυτά τα δίκτυα είναι δίκτυα κώδικα, ουσιαστικά, η πιο μεγάλη εταιρεία ουσιαστικά, η οποία έχει το μεγαλύτερο market share γύρω από code collaboration infrastructure, το λέμε αυτό το πράγμα, είναι το GitHub, η οποία είναι μια εταιρεία η οποία είναι owned by Microsoft. Ναι. Πολύ καλή εταιρεία, έχουν κάνει φανταστικά πράγματα την τελευταία δεκαετία. Απλά αυτό παρατηρήσαμε εμείς, ότι ξέρεις τι, έχεις όλα αυτά τα communities, τα οποία είναι αποκεντρωμένα και ουσιαστικά έχουν αυτό το point of centralization. Και αυτό το point of centralization δεν είναι κάτι θεωρητικό. Δηλαδή δεν είναι ένα θεωρητικό πρόβλημα που λες μια μέρα μπορεί να ξεκινήσει, αν ξέρεις, η Αμερικάνικη κυβέρνηση αποφασίσει ότι δεν της αρέσει αυτό που κάνουμε, μπορεί να πάει ενάντια μας. Αλλά έχει και συμβαίνει. Ναι, και ένα συμβαίνει πρακτικά. Το δεύτερο είναι το ότι αυτό το μοντέλο δεν είναι το censorship το μόνο του πρόβλημα. Έχει και άλλα προβλήματα. Και ειδικά για μηχανικούς έχει προβλήματα γύρω από security. Και πρακτικά, να στο θέσω απλά, φαντάζομαι ότι έχεις μια εταιρεία, κάποιους servers οι οποίοι ζει όλος ο κώδικας του κόσμου. Ωραία. Αν κάποιος εργαζόμενος αυτής της εταιρείας αποφασίσει ότι, ξέρεις τι, θέλω να αλλάξω κάτι εκεί πέρα, μπορεί να το κάνει γιατί έχει αυτό το power. Κάποιος θα πει ότι αυτό δεν θα συμβεί πολύ συχνά, λόγω του ότι έχει ένα συμβόλαιο και πάει λέγοντας. Αλλά αν κάποιος κάνει compromise αυτούς τους servers, μπορεί πλέον να κάνει inject κάτι, να βάλει κάτι στον κώδικα κάποιου άλλου, χωρίς αυτός που κάνει consume τον κώδικα να μπορεί να το δει αυτό το πράγμα. Ωραία. Αυτά τα προβλήματα είναι προβλήματα τα οποία η κρυπτογραφία τα λύνει. Επειδή μπορείς να χρησιμοποιήσεις κρυπτογραφία και να έχεις, ας πούμε, αυτό που λέμε tamper-proof
να ξέρεις ότι κανένας δεν άλλαξε τον κώδικα σου. Οπότε αρχίσαμε και συνειδητοποιούμε το ότι υπάρχει αυτό το point of centralization, δύο ότι αυτό το point of centralization δημιουργεί πολλά πρακτικά πράγματα κυρίως για αυτό το κοινό των crypto networks. Το τρίτο πράγμα που ήρθε μετά από αυτό ήταν ότι ουσιαστικά αρχίσαμε να πιστεύουμε ότι τα crypto networks ουσιαστικά θα κάνουν... Θα είναι το νέο μεγάλο πράγμα στο ίντερνετ. Δηλαδή όλα τα πράγματα θα γίνουν, όλα τα κοινωνικά δίκτυα θα γίνουν tokenized, όλα τα κοινωνικά δίκτυα θα είναι based πάνω σε decentralized infrastructures. Οπότε ξέρεις, είδαμε το μάκρο ότι πηγαίνει προς τα εκεί και αρχίσαμε ουσιαστικά να δημιουργούμε ένα δίκτυο το οποίο το audience πλέον να μην είναι τα enterprises. Και αυτό είναι το μεγάλο differentiating factor που έχουμε, η διαφοροποίηση που έχουμε γύρω από κάποιες εταιρείες όπως το GitHub και το GitLab είναι ότι ουσιαστικά εμείς αυτό που προσπαθούμε να κάνουμε κοιτάει κυρίως decentralized communities. Δεν είναι τόσο concerned με enterprises και their needs, γιατί τα needs που έχουν τα enterprises είναι πολύ διαφορετικά από τα needs που έχουν τα decentralized communities. Και τι εννοώ με αυτό είναι ότι σκέψτε τα decentralized communities είναι χιλιάδες άτομα στο δίκτυο τα οποία δεν ξέρουν ο ένας τον άλλον και δεν εμπιστεύονται ο ένας τον άλλον. Ναι. Οπότε αυτό καταλάβαμε και μετά η τελική ιδέα και είναι αυτό που πλέον είναι το Radical είναι ότι επίσης καταλάβαμε ότι ξέρεις, το επόμενο version του ίντερνετ έχει value natively μέσα στο ίντερνετ. Δηλαδή με τον ίδιο τρόπο που στο ίντερνετ είχαμε προηγουμένως τα media και όλη η πληροφορία θα πήγαινε μέσα από αυτόν τον κεντρικό. Πώς λέμε το actor στα ελληνικά, πώς θα το έλεγες? Διαχειριστή. Παίκτης μου έρχεται να το πρώτα, αλλά δεν βγάζει και πολύ νέο. Μάλλον. Διαχειριστής, λογικά. Ναι. Μέσω από αυτόν τον κεντρικό διαχειριστών. Με τον ίδιο τρόπο τώρα το ίδιο πράγμα γίνεται γύρω από value. Δηλαδή, ξέρεις, πλέον είναι όλες τις τράπεζες, όλο το value γίνεται exchange μέσα από αυτόν. Τώρα πλέον έχουμε αυτό το native P2P value transaction, ας πούμε, value interaction μεταξύ διαφόρων χρηστών ουσιαστικά. Και αυτό καταλάβαμε ότι υπάρχει, προς τα εκεί πάει το όλο, ας πούμε, και θέλαμε ουσιαστικά να δημιουργήσουμε ένα κοινωνικό δίκτυο για μηχανικούς, το οποίο θα έχει αυτά τα properties που ανέφερα προηγουμένως, θα είναι decentralized, θα είναι secure, θα είναι sovereign, και δύο, θα έχει value natively μέσα, δηλαδή φυσικά μέσα στο infrastructure. Και εκεί είναι που ουσιαστικά κάνουμε και innovate πολύ και έχουμε διάφορα πράγματα που θα κάνουμε release το καλοκαίρι. Πώς ξεκινάτε να χτίσετε αυτό το community και τι μαθήματα έχετε πάρει από αυτό, γιατί ακούγεται μια δύσκολη άσκηση. Ναι. Γενικά να χτίσεις ένα community από τόσους χιλιάδες χρήστες. Ναι. Ξεκινήσαμε το project ουσιαστικά στην αρχή του 2018 είχαμε κάτι και εκεί γράψαμε ένα μανιφέστο, ας πούμε, στο ίντερνετ που ουσιαστικά εξηγούσε την ιδέα και έλεγε γιατί αυτή η ιδέα είναι needed, γιατί χρειάζεται. Και αυτό άρχισε, για κάποιο λόγο, ας πούμε, άρχισε να παίρνει πολύ ενδιαφέρον. Κατά βάση μέσα στο κοινό που μας, ξέρεις, που ουσιαστικά είναι το κοινό μας. Και εκεί άρχισαμε να καταλάβουμε ότι υπάρχει πολύ ενδιαφέρον γύρω από αυτό και ότι αυτά που σκεφτόμασταν δεν ήταν απλά, ξέρεις, θεωρητικές ιδέες που δεν έχουν κοινό. Και μετά, ουσιαστικά, από εκεί είχαμε ένα πρώτο buzz. Δηλαδή είχαμε, ακούστηκε το project, το βασικό, το original name, by the way, ήταν ο S-Coin, open source coin. Αυτή ήταν η ιδέα, ας πούμε. Τότε όλα τα projects κάπου ακόμα το 2017 τα λέγανε coins. Coin. Ναι, μετά αυτό έφυγε λίγο από τη μόδα. και ουσιαστικά το ένα κομμάτι αυτού που κάνουμε, το P2P infrastructure, ας πούμε, γύρω από το κώδικα, το λέγαμε Radical, που ουσιαστικά έγινε το τελικό όνομα, και το layer που έχει το value, το economic incentivization, το λέγαμε ο S-Coin. Τελικά, το κάναμε simplify και καταλήξαμε στο Radical. Ναι, μας άρεσε το όνομα και μείναμε με αυτό. Για να γυρίσω στην ερώτησή σου, πώς δημιουργείς ένα community, πώς πας από το πουθενά, ας πούμε, στο να έχεις ένα community στο ίντερνετ. Το πιο σημαντικό πράγμα είναι η ιδέα. Θέλω να σου πω ότι η ιδέα να είναι διαφορετική αρκετά από το status quo. Δηλαδή,
πολλές εταιρείες οι οποίες μπορεί να γίνουν φανταστικά businesses, μπορεί να είναι ένα incremental innovation, αλλά είναι κατά βάση πιο πολύ businesses και customer. Έχεις αυτή τη σχέση του καταναλωτή με την εταιρεία. Αλλά για πιο radical ιδέες, για πιο ιδέες οι οποίες είναι ένα διαφορετικό μοντέλο από το status quo, το πόσο διαφορετική είναι αυτή η ιδέα από το status quo μετράει πάρα πολύ. Είναι ένα βιβλίο το οποίο πάντα κάνω recommend για αυτά τα ζητήματα, πώς φτιάχνουν ουσιαστικά community. Είναι ένα βιβλίο που λέγεται Social Architecture και το έχει γράψει, είναι open source, by the way, και το έχει γράψει ο δημιουργός του ZeroMQ. Αυτό είναι ένα γνωστό project. Και σε αυτό που λέει, αυτό που έλεγε αυτός ο τύπος, το οποίο με είχε βοηθήσει πάρα πολύ στην αρχή, έλεγε ότι ουσιαστικά όταν δημιουργείς κάτι καινούριο, το κοινό σου περνάει από διάφορα κύματα και είναι σημαντικό να καταλάβεις ποιο είναι το κοινό σου σε κάθε φάση αυτού του project. Για ιδέες οι οποίες είναι ριζοσπαστικά διαφορετικές, το πρώτο σου κοινό, θυμάμαι ότι έγραφε ότι είναι συνήθως academics, είναι artists και είναι γενικά weirdos. Δηλαδή, ξέρεις, άτομα τα οποία είναι στο business του να ψάχνουν καινούργια περίεργα πράγματα. Ωραία. Το ενδιαφέρον με αυτό είναι ότι αυτά τα άτομα δεν ενδιαφέρονται για documentation. Αυτοί είναι, δεν ενδιαφέρονται για stability. Δεν ενδιαφέρονται για reliability. Οπότε, ξέρεις, είναι σημαντικό ότι να μην επενδύσεις σε πράγματα τα οποία δεν είναι σημαντικά για αυτούς. Το μόνο πράγμα που είναι σημαντικό για αυτά τα άτομα είναι η ιδέα να είναι διαφορετική αρκετά, ριζοσπαστική, και να είναι conceptually interesting και να βγάζει νόημα. Ωραία. Οπότε το πρώτο κομμάτι είναι πολύ σημαντικό να μπορείς να εξηγήσεις ξεκάθαρα για τι είναι unique, τι είναι μοναδικό γύρω από την ιδέα σου και γιατί είναι relevant αυτό. Και αν το καταφέρεις και το κάνεις αυτό, αυτόματα αυτό θα τραβήξει τα άτομα τα οποία ψάχνουν αυτές τις καινούριες ιδέες. Ωραία. Αυτό είναι το πρώτο κύμα, αυτό γράφει. Και ήταν ακριβώς έτσι το ίδιο πράγμα με εμάς. Το δεύτερο κύμα είναι άτομα τα οποία είναι συνήθως hackers, οι οποίοι ουσιαστικά, ξέρεις, θυμάμαι που έλεγε ότι με το που θα πας για να πας από την πρώτη φάση στη δεύτερη φάση, μόλις φτάσει στη δεύτερη φάση, αυτοί οι πρώτοι μάλλον θα έχουν ήδη βαρεθεί και θα έχουν πάει στην καινούργια καινούργιο concept. Ναι, εννοείται, θα έχουν πάει ακόμα σε κάποιο καινούργιο concept. Οπότε ουσιαστικά η δεύτερη φάση που ουσιαστικά εκεί αρχίζει και έχει κάποιους χρήστες, είναι hackers και γύρω από τεχνολογία μιλάμε μόνο, έτσι, δεν μιλάω για οποιοδήποτε τύπου εταιρείας, αλλά για open source projects και για τεχνολογικές εταιρείες. Αυτό το δεύτερο audience είναι άτομα τα οποία ουσιαστικά θέλουν να πάρουν την ιδέα σου και να τη χακάρουν, δηλαδή να παίξουν με αυτή. Είπα στην αρχή ότι παίζαμε με τον Αλέξη, ξέρεις, τα Σαββατοκύριακα θα ψάχναμε καινούριες ιδέες και θα γράφαμε κώδικα και πάει λέγοντας. Το ίδιο πράγμα, ξέρεις, είναι άτομα τα οποία θέλουν να πάρουν μια ιδέα και να αρχίσουν να την κάνουν modify. Το αντίστοιχο στη μουσική είναι remixing. Ξέρεις, παίρνεις ένα concept και θες, ξέρεις, να σ' αρέσει, ας πούμε, το beat του και θες να κάνεις κάτι με αυτό. Οπότε αυτό είναι το δεύτερο κοινό. Και πάλι το πολύ σημαντικό πράγμα εκεί, για αυτά τα άτομα, το μόνο που μετράει είναι να μπορούν να κάνουν access στον κώδικά σου και να μπορούν να είναι ουσιαστικά καλογραμμένος και να μπορούν να παίξουν με αυτό το πράγμα. Ωραία. Και αυτοί είναι οι early adopters. Δεν είναι το πρώτο κοινό συνήθως. Και μετά, τρίτη φάση, ας πούμε, είναι που αρχίζεις και τραβάς λίγο πιο mainstream. Η ιδέα αρχίζει και έχει adoption και εκεί πέρα αρχίζουν και άλλα πράγματα να μετράνε, όπως το documentation σου, ξέρεις, το πόσο reliable είναι και πόσο stable είναι και πάει λέγοντας. Αυτό που προσπαθώ να πω και αυτό που δούλεψε σε εμάς πάντα, είναι σημαντικό όταν δημιουργείς ένα community να καταλάβεις ουσιαστικά το κοινό σου και τι ψάχνουν και να κάνεις focus στα πράγματα που μετράνε και όχι σε πράγματα που δεν μετράνε σε κάθε φάση. Και αυτό είναι περισσότερο τέχνη παρά επιστήμη. Είναι κάτι μεταξύ των δύο. Αλλά ναι, έτσι έγιναν τα πράγματα και με εμάς. Ουσιαστικά, γράψαμε αυτό το πρώτο το manifesto στο ίντερνετ, το οποίο είναι ακόμα live, by the way, στο oscoin.io. Ναι, φάνηκε ότι το έχουμε αφήσει ως ένα piece of history, ας πούμε. Και μετά το 19,
το Φλεβάρι νομίζω το 19, βγάλαμε το πρώτο version του Radical, το οποίο ήμασταν τυχεροί γιατί έγινε πρώτο θέμα στο YC, στο Y Combinator, ναι, στο Hacker News. Και εκεί άρχισαμε να καταλάβουμε ότι ξέρεις τι, υπάρχει κοινό για αυτό το πράγμα. Γιατί είναι μια ιδέα η οποία ακούγεται αρκετά τρελή, ας πούμε, το ότι ξέρεις τι, ποιος θέλει να ανταγωνιστεί σήμερα το GitHub και τη Microsoft. Αλλά είδαμε ότι υπάρχει μεγάλο κοινό και είδαμε ότι υπάρχει μεγάλο κοινό σε κοινότητες οι οποίες κατά την άποψή μας είναι σε τρελό macro growth. Δηλαδή, εμείς πιστεύουμε ότι τα decentralized communities, decentralized organizations και πάει λέγοντας, θα δουν πολύ μεγαλύτερο traction και ήδη βλέπουν πολύ μεγαλύτερο traction. Οπότε, εμείς ήμασταν λίγο τυχεροί επειδή, ξέρεις, πιάσαμε αυτό το κύμα την κατάλληλη στιγμή. Ωραία. Σε ποιο σημείο βρίσκεται αυτή τη στιγμή το community και τι κοιτάς για να δεις πόσο πετυχαίνεται? Αν είναι σε καλό, αν πηγαίνει, Ακριβώς. αν προχωράει σε καλό direction. Κοίτα, βγάλαμε... ξεκινήσαμε το project, όπως είπα, τέλος 17, ξεκίνημα 18. Βγάλαμε ένα alpha version το Φλεβάρι του 19 και ουσιαστικά βγάλαμε, το οποίο πήγε πολύ καλά, και βγάλαμε ένα beta version στο τέλος του Νοέμβρη. Και μετά βγάλαμε το token, το οποίο είναι συζήτηση ξεχωριστή, φαντάζομαι θα πάμε προς τα εκεί, και βγάλαμε το token στο τέλος του Φεβρουαρίου. Οπότε είναι ακόμα πάρα πολύ νωρίς. Τα metrics τα οποία κοιτάμε για να δούμε αν προχωράμε έτσι όπως θέλουμε να προχωράμε, κατά βάση είναι ουσιαστικά είμαστε πολύ focused σε αυτό το audience. Έχουμε ένα audience in mind που είναι decentralized communities. Από developers. Από developers, ναι. Και ουσιαστικά κοιτάμε το adoption μας εκεί πέρα. Δηλαδή, και όταν εννοώ adoption, επειδή το δίκτυο είναι ακόμα beta, δεν είναι σε φάση ακόμα να πει κάποιος φεύγω από το GitHub και πάω, είμαι exclusively στο Radical. Ουσιαστικά, οπότε αυτό που κοιτάμε εμείς είναι ποιο είναι το adoption που έχουμε μέσα σε decentralized communities και τι είναι αυτό ακριβώς που κάνουν τα communities αυτά στο Radical. Για την ώρα είναι πολύ συγκεκριμένα τα functions, γιατί το δίκτυο είναι ακόμα unstable, δεν είναι, ξέρεις, ακόμα σε reliable κατάσταση. Αλλά ναι, προσπαθούμε να δούμε τι, ξέρεις, έχουμε αυτό το στόχο που έχουμε πει ότι μέσα στο 2021 θέλουμε να έχουμε every DAO in the world to be on Radical. Οπότε θέλουμε όλα τα decentralized communities να έχουν presence στο Radical. Και όσο το πετυχαίνουμε αυτό, ξέρουμε ότι είμαστε στο workflow τους. Δηλαδή, θέλω να σου πω ότι περισσότεροι ακόμα αυτή τη στιγμή χρησιμοποιούν το Radical σποραδικά ή παράλληλα με το GitHub ως ένα mirror. Το λέμε, δηλαδή κάνουν mirror τα repositories, τα code repos τους στο Radical. Οπότε εμείς θέλουμε να είμαστε στο κοινό μας, να έχουμε καλό adoption εκεί πέρα, επειδή πιστεύουμε ότι αυτό το niche θα μας μεγαλώνει. Το παράδειγμα που δίνω πάντα εδώ είναι ότι όταν πήγα στο SoundCloud, το μόνο focus που είχαμε ήταν η ηλεκτρονική μουσική. Αυτό που πέτυχε το SoundCloud και ουσιαστικά έγινε mainstream ήταν ότι η ηλεκτρονική μουσική ανέβαινε πάρα πολύ. Οπότε το niche, ξέρεις, κάνεις dominate πρώτα ένα niche και μετά αυτό το niche πηγαίνει στο mainstream. Και θέλουμε να κάνουμε ουσιαστικά κάτι αντίστοιχο εδώ πέρα. Πιστεύουμε ότι τα decentralized communities θα μεγαλώνουν και θα μεγαλώνουν, οπότε κάνουμε focus εκεί πέρα. Εκτός αυτού, αυτό είναι ουσιαστικά λίγο πιο strategic, δηλαδή στρατηγικά αυτό είναι το νούμερο ένα metric που κοιτάμε. Μετά γύρω από community metrics ουσιαστικά χρησιμοποιούμε ένα matrix, λέγεται το tool, είναι σαν open source Slack, ας πούμε, σκέψτε το έτσι, στο οποίο έχουμε περίπου 2.000 άτομα εκεί πέρα και το community, παρατηρούμε το sentiment πάντα εκεί πέρα πώς είναι και πόσο μεγαλώνει αυτό. Και μετά το πιο σημαντικό για ένα open source project είναι contributions, δηλαδή ποιοι είναι αυτοί οι οποίοι κάνουν contribute κώδικα στον κώδικα μας και πόσα contributions έχουμε external. Και αυτό είναι κάτι το οποίο πάλι είμαστε πολύ χαρούμενοι. Ας πούμε, δηλαδή, μερικούς μήνες πριν είχαμε έναν από τους πιο βασικούς maintainer του Bitcoin Core, ουσιαστικά έγινε contributor τώρα και στο Radical, που είναι πολύ μεγάλη υπόθεση για μας, γιατί είναι ακριβώς αυτό το κοινό ουσιαστικά που we are after, που κάνουμε focus. Σωστά. Ναι, οπότε ξέρεις, πάλι νομίζω πάει πίσω σε αυτό που σου είπα πριν για το social architecture, το βιβλίο, είναι πού βρίσκεις
κάπου τώρα είμαστε στο early adoption. Οπότε το πολύ σημαντικό πράγμα για μας είναι ότι να βλέπουμε ότι άλλα hackers γύρω από τα communities που μας ενδιαφέρουν ουσιαστικά χακάρουν τον κωδικά μας. Ενώ χακάρουν θετικά, έτσι, γιατί πολλοί κόσμος το σκέφτεται. Hacking ως αρνητικό. Έχουμε κάνει και επεισόδιο με το Hack the Box, οπότε έχουμε επενεχοποιήσει την λέξη hacking. Τέλεια. Οι ακροατές μας. Τέλεια. Άρα θα μπορούσε να πει κανείς ότι σε μια γραμμή ο ανταγωνιστής σας είναι ο GitHub. Δεν το σκεφτόμαστε έτσι. Όλοι στο crypto λένε ότι... Όλοι έτσι μας σκέφτονται, ότι Radical is decentralized alternative to GitHub. Εγώ γενικότερα και στρατηγικά και για άλλους λόγους πάντα προσπαθώ να λέω ότι είναι διαφορετικό πράγμα. Δηλαδή θέλω να σου πω ότι όντως κάποια από τα functions τα οποία ουσιαστικά προσπαθεί να πετύχει, κάποια από τα πράγματα που προσπαθούμε να πετύχουμε, ναι, υπάρχουν δύο εταιρείες οι οποίες είναι centralized, το GitHub και το GitLab, οι οποίες ουσιαστικά έχουν το 95% της αγοράς, φαντάζομαι, κάτι τέτοιο. Και ναι, είναι σε ένα βαθμό ανταγωνιστές, αλλά απ' την άλλη, πώς να σου πω, το κοινό που κάνουμε focus και το πόσο διαφορετικό είναι το architecture είναι μέρα με νύχτα. Δηλαδή, ξέρεις, κάνουν άλλα το GitHub κάνει prioritize convenience, το GitLab κάνει prioritize το enterprise και εμείς κάνουμε prioritize sovereignty. Ξέρεις, που είναι τελείως διαφορετικό concept. Δηλαδή. Ναι. Και φαντάζομαι είναι μια ερώτηση. Πώς συγκρίνεστε με το GitHub ή το GitLab, ποια είναι τα βασικά differentiation points. Ναι. Κάποια τα έχουμε κάνει touch upon γιατί είναι decentralized versus centralized. Βέβαια. Αλλά, τι σημαίνει αυτό. Ναι. Θα ήθελες να μας πεις λίγο σε top line ποια είναι τα βασικά διαφορετικά σημεία. Ναι. Ένα πράγμα είναι ότι το Radical έχει δημιουργηθεί με security in mind από την αρχή. Δηλαδή όλα τα πράγματα είναι cryptographically signed εκεί πέρα. Όχι μόνο ο κωδικά σου, αλλά και όλα τα social interactions που λέμε γύρω από τον κωδικά σου, τα issues, τα PRs και όλα αυτά. Αυτό είναι ένα πολύ βασικό differentiator, επειδή ξέρεις ότι για ένα κοινό στο ίντερνετ το οποίο ουσιαστικά κάνει transact πάρα πολλά λεφτά, ο κώδικας είναι το πιο σημαντικό πράγμα. Δηλαδή, το bitcoin τώρα νομίζω είναι 700 δις το market cap. Το Ethereum είναι περίπου 300 δις και τώρα είναι σε μια φάση που έχουν κάνει correct, ας πούμε, το τελευταίο δίμηνο. Όλο το crypto market είναι περίπου νομίζω 1,5 τρεις. Το ενδιαφέρον που έχουν αυτά τα communities σαν open source communities είναι ότι επειδή κάνουν transact πάρα πολλά λεφτά, αυτόματα τα security standards τους είναι πολύ ψηλότερα από το average open source project. Οπότε εκεί security είναι ένα property το οποίο κάνουμε πάρα πολύ focus. Το δεύτερο είναι αυτό που λέμε sovereignty, που ουσιαστικά είναι προϊόν του γεγονότος ότι ότι είναι decentralized το infrastructure. Τι εννοώ με αυτό, ότι κανένας δεν μπορεί να κάνει take down, ας πούμε, ξέρεις, content από το Radical. Είναι truly global, είναι truly P2P, είναι unstoppable. Δηλαδή είναι όπως είναι αυτά τα communities τα οποία ουσιαστικά προσπαθούμε, είναι το κοινό μας. Και uncensored. Uncensored, βέβαια, ναι. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν υπάρχει content moderation, και αυτή είναι μια ενδιαφέρουσα συζήτηση που μπορούμε να την κάνουμε, γιατί πολλοί κόσμος λέει αν δεν μπορούσε κανένας να κάνει censor, ας πούμε, κάτι σε κοινωνικά δίκτυα, αν δεν τα κάνουν οι εταιρείες ή η κυβέρνηση, ποιος θα κάνει censor. Και υπάρχει μια πολύ απλή απάντηση σε αυτό, που είναι ουσιαστικά οι χρήστες οι ίδιοι. Ναι, μπορούμε να το συζητήσουμε, αλλά για να σου απαντήσω στην ερώτηση που έκανες, security focus είναι τελείως διαφορετικό το μοντέλο που ακολουθούμε. Sovereignty, truly global, truly uncensorable, truly unstoppable. Αυτό είναι το δεύτερο. Και το τρίτο είναι Web3 native. Τι εννοώ με αυτό? Όλα στο Radical τα σκεφτόμαστε με value in mind. Δηλαδή όλα τα interactions μπορεί να κάνεις attach value στο Radical. Και αυτό είναι λίγο θεωρητικό, αλλά στην πράξη δημιουργεί ένα τελείως διαφορετικό experience. Μπορείς να έχεις value σε issues, μπορείς να έχεις value σε PRs, μπορείς να έχεις decentralized organizations να κάνουν control repos,
χωρίς να χρειάζεται κάποιον admin. Είναι τελείως διαφορετικό το μοντέλο σε τι εννοώ με αυτό το Web3 Native. Οπότε αυτά είναι τα 3 properties που έχουμε in mind. Super. Ναι. Και γενικά το 2021 είναι μέχρι στιγμής μια πάρα πολύ busy χρονιά. Δηλαδή έχουμε πολύ, πολύ κεντρικά μεγάλα νέα. Ναι. On top of my mind είναι ότι ανακοινώσατε το integration με το Ethereum. Βέβαια. Βγάλαμε το token. Το token, ακριβώς, και ένα Seeders... το Seeders Program. Το Seeders Program. Ναι. Θες να μας μιλήσεις λίγο και σίγουρα και το round, το οποίο ανακοινώσατε. Ναι. Πριν πάμε στο round, θες να μας πεις για τα 3 αυτά projects που έχετε, τα 3 μεγάλα νέα που ανακοινώσατε, λίγο περισσότερο για αυτά. Ναι. Σημαντικό να πω εδώ, γιατί αυτό είναι σημαντική πληροφορία για να σου απαντήσει την ερώτηση, ότι για τους μηχανικούς τουλάχιστον που μπορεί να ακούνε το podcast, το Radcall είναι 3 κομμάτια. Ωραία. Υπάρχει ένα P2P δίκτυο το οποίο είναι truly peer-to-peer, not blockchain. Ωραία. Σημαντική λεπτομέρεια. Το οποίο είναι δημιουργημένο γύρω από το Git. Έτσι λέγεται. Το Git είναι το πρωτόκολλο που χρησιμοποιούν οι περισσότεροι μηχανικοί. Εξού και GitHub, GitLab. Ωραία. Ουσιαστικά οπότε έχουμε δημιουργήσει ένα P2P δίκτυο το οποίο αντικαθιστά τους κεντρικούς servers του GitHub και του GitLab. Και έχει ένα caro innovations. Ωραία. Αυτό είναι το ένα κομμάτι. Το δεύτερο κομμάτι που ανακοινώσαμε είναι αυτό που λέμε το Ethereum integration. Οπότε ουσιαστικά χρησιμοποιούμε το Ethereum βασικά για 3 πράγματα. Το ένα είναι κάτι το οποίο λέμε global namespace. Γενικότερα τα P2P δίκτυα, επειδή είναι P2P, είναι subjective. Δηλαδή, άλλα πράγματα μπορεί να βλέπουμε όταν αλληλεπιδράμε δυο μας και άλλα πράγματα μπορεί να βλέπεις αν αλληλεπιδράς με ένα άλλο τρίτο άτομο, το οποίο εγώ δεν το γνωρίζω. Οπότε, ένα από τα πιο απλά πράγματα που έχουν πρόβλημα τα P2P δίκτυα είναι ότι πες ότι εσύ θες να είσαι ο github.com/Παναγιώτης. Πώς το κάνεις αυτό σε ένα P2P δίκτυο, το οποίο όλα τα views του είναι subjective ουσιαστικά. Και εκεί είναι που χρησιμοποιούμε τα blockchains, επειδή τα blockchains έχουν αυτό το canonicity, κανονικότητα το λέμε στο engineering. Οπότε χρησιμοποιούμε το Ethereum για ένα global namespace, ώστε να μπορεί να είναι πολύ εύκολο για οποιοδήποτε χρήστη, με τον ίδιο τρόπο που ένας χρήστης λες εσύ, πήγαινε στο github.com/Παναγιώτης. Το GitHub είναι ουσιαστικά το CV. Είναι το αντίστοιχο του CV για τους μηχανικούς σήμερα. Ξέρεις. Δεν στέλνεις πλέον CV, λες πήγαινε στο GitHub μου, δες τι έχω κάνει. Πώς το κάνεις αυτό σε ένα P2P δίκτυο, χρειάζεσαι κάτι αντίστοιχο, εκεί χρησιμοποιούμε το Ethereum εμείς. Αυτό είναι το ένα κομμάτι. Το δεύτερο κομμάτι που χρησιμοποιούμε το Ethereum είναι, και ανακοινώσαμε σε αυτό το integration και actually γίνεται live αυτή τη βδομάδα. Μάλλον. Γίνεται στις επόμενες μέρες, να το πω έτσι. Είναι κάτι το οποίο το λέμε Radical Orgs και εκεί χρησιμοποιούμε το Ethereum σαν governance για governance of software repos. Τι εννοώ με αυτό? Ένα software repo, ένα code repo ας πούμε, αυτό συνήθως στο GitHub και σε όλες αυτές τις εταιρείες που είναι centralized ας πούμε, είναι owned by someone. Κάποιος είναι ο owner του. Ωραία. Συνήθως αυτό που συμβαίνει είναι ή είσαι εσύ αν είναι open source project ή έχεις μια εταιρεία η οποία όταν ας πούμε δουλεύεις για την Endeavor ας πούμε, ξέρεις, η Endeavor θα έχει ένα κεντρικό account στο GitHub, θα είναι το Endeavor Organization και σε αυτό το Endeavor Organization θα έχεις όλα τα διαφορετικά projects σου με κώδικα. Ωραία. Αυτό που κάνουμε εμείς είναι ότι ουσιαστικά καθιστούμε αυτό το κεντρικό μοντέλο με ένα πάλι μοντέλο το οποίο είναι αποκεντρωμένο. Και εκεί χρησιμοποιούμε πάλι smart contracts στο Ethereum. Ποιο είναι το πρόβλημα, για να το κάνω λίγο πιο απλό, ποιο είναι το πρόβλημα που λύνουμε? Ουσιαστικά είναι το εξής. Έχουμε decentralized communities και επειδή τα decentralized communities είναι χιλιάδες άτομα στο internet τα οποία δεν έχουν κάποιον αρχηγό ή κάποιον owner ή κάτι τέτοιο, ας πούμε. Ξέρεις, είναι 1000 άτομα τα οποία έρχονται, αλληλεπιδρούν γύρω από ένα server συνήθως. Εκεί πέρα αυτά τα άτομα δεν εμπιστεύονται ένα στον άλλον και δεν έχεις κάποιον admin ή δεν έχεις κάποιο CEO της εταιρείας να είναι το ultimate boss. Σκέψτε το έτσι. Ωραία. Οπότε, όταν έχεις αυτά τις centralized communities, το μοντέλο που οι εταιρείες σαν το GitHub ή το GitLab τους αναγκάζουν να ακολουθήσουν είναι αυτό το μοντέλο στο οποίο πρέπει να έχεις κάποιον ο οποίος να είναι ο admin. Ωραία.
Το πρόβλημα με τον admin δεν είναι πάλι φιλοσοφικό ή θεωρητικό ότι βάζουμε ιεραρχία σε αυτό το πράγμα, αλλά είναι πρακτικό. Actual. Ναι, ότι αν ο admin γίνει hacked, ναι. τότε όλο το community και όλος ο κώδικας γίνεται compromised. Ναι. Οπότε ουσιαστικά αυτό που κάνουμε εμείς χρησιμοποιώντας το Ethereum, αντικαθιστούμε το κεντρικό admin ενός software repo με ένα smart contract, το οποίο ουσιαστικά είναι ένα πρόγραμμα, στο οποίο σε αυτό το πρόγραμμα μπορείς να γράψεις μια λογική, η οποία λέει ότι αν θες να αλλάξεις τον κώδικα ή αν θες να κάνεις kick out, αν θες να κάνεις remove έναν εργαζόμενο ή ένα μέλος του community, πρέπει αρκετά μέλη να το υπογράψουν αυτό, να το κάνουν vote. Σκέψτε, είναι σαν να ψηφίζεις ουσιαστικά με τα κρυπτογραφική σου και να πούνε ότι ναι, θέλω να το κάνω αυτό. Και ουσιαστικά αυτό πλέον έχουμε έναν αποκεντρωμένο μοντέλο διαχείρισης γύρω από software repos, το οποίο δεν υπάρχει σήμερα. Και αυτό είναι το βασικό innovation. Είναι ένα από τα πιο requested features που έχουμε στο Radical. Αυτό είναι το δεύτερο κομμάτι στο Ethereum Integration, οπότε Global Namespace είναι το ένα, αυτό που λέμε Radical Orgs είναι τα δύο, και το τελευταίο κομμάτι που το βγάζουμε το καλοκαίρι προς το τέλος του Αυγούστου υπολογίζουμε, είναι κάτι το οποίο το λέμε Radical Funding, στο οποίο ουσιαστικά χρησιμοποιούμε cryptocurrencies και προσπαθούμε να βοηθήσουμε, να βοηθήσουμε μηχανικούς να βγάλουν λεφτά γύρω από την open source δουλειά τους. Okay. Ναι, το οποίο είναι δικό του κομμάτι και είναι αυτό που εννοούσα πριν με Web3 Native και πάει λέγοντας. Οπότε αυτό είναι το δεύτερο layer, οπότε έχουμε το P2P δίκτυο που είναι γύρω από το Git, έχουμε το Ethereum Integration και το τελικό κομμάτι είναι ένα application, για την ώρα είναι ένα desktop client το οποίο το κατεβάζει στον υπολογιστή σου και αλληλεπιδρά με αυτά τα πρωτόκολλα, με το Ethereum από τη μία πλευρά και με το P2P version του Radical από την άλλη. Και τώρα δημιουργούμε και ένα web client, by the way, το οποίο ελπίζουμε να βγει μέσα στο 2021. Ωραία. Αυτά είναι τα τρία κομμάτια του Radical. Okay. Τώρα, για να σε απαντήσω, για να έρθω στην ερώτησή σου για busy year και όλα αυτά. Βγάλαμε το P2P δίκτυο, το πρώτο layer, στο τέλος του 20, ναι. Το οποίο πήγε πάρα πολύ καλά, πήρε πάρα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον πάλι μέσα σε decentralized communities κατά βάση που είναι το κοινό μας. Και στο τέλος του Φεβρουαρίου ανακοινώσαμε το token μας, το οποίο λέγεται RAD, και ανακοινώσαμε το Ethereum Integration. Το token μας, με τα πολλά, αυτό που κάνει ουσιαστικά είναι ένα governance token. Δηλαδή, όποιοι έχουν το token μπορούν να κάνουν govern, να αποφασίσουν για το τι γίνεται μέσα στο δίκτυο. Okay. Ωραία. Και δεν ξέρω αν βλέπεις τη σύνδεση με την original ιδέα το ότι μπορούμε να έχουμε χρήστες οι οποίοι να είναι ουσιαστικά και shareholders. Να μην υπάρχει αυτή η διαφοροποίηση μεταξύ του μετοχικού κεφαλαίου και των χρηστών. Πλέον κάποιος ο οποίος χρησιμοποιεί το Radical μπορεί να είναι και μέτοχος του Radical, σκέψτε το έτσι. Άρα το token είναι η αντιστοιχεία της μετοχής. Ναι, είναι πιο εύκολο να το σκεφτείς έτσι. Δεν είναι ακριβώς αυτό το πράγμα, αλλά είναι πιο εύκολο για ένα κοινό το οποίο δεν είναι familiar στο crypto να το σκεφτείς έτσι. Ουσιαστικά ότι όποιος έχει αυτό το token μπορεί να αποφασίσει για το τι γίνεται μέσα στο Radical. Και όχι πάλι θεωρητικά το ξέρεις. Είναι όλα κώδικας. Τα λεφτά μας είναι σε κώδικα. Δηλαδή, το δίκτυο, όποιοι έχουν το token μπορούν να κάνουν control σήμερα το treasury του Radical, το wallet του Radical, το αντίστοιχο του bank account για το web του κοινό, το οποίο έχει ένα τεράστιο ποσό, ας πούμε, μέσα σε αυτό το πρόγραμμα, σκέψτε έτσι. Τώρα νομίζω για το πιο, για το μη μοιημένο κοινό, ίσως αυτά να ακούγεται λίγο πάρα πολύ futuristic, αλλά ναι, αυτό το βγάλαμε στο τέλος του Φεβρουαρίου. Ανακοινώσαμε ένα private round πριν βγάλουμε το token, στο οποίο πήραμε 12 εκατομμύρια από αρκετούς καλούς επενδυτές. NFX, Galaxy, Naval, Balaji, ναι, διάφορα καλά, καλοί επενδυτές. Και μετά βγάλαμε το token και ουσιαστικά και μετά το δίκτυο, οι token holders αποφασίσανε να κάνουν ουσιαστικά ένα token sale live, το οποίο τα λεφτά πήγανε πάλι μέσα στο on-chain treasury, στο οποίο πήραμε άλλα 25 εκατομμύρια εκεί πέρα. Ναι, και αυτό ήταν στο τέλος του Φεβρουαρίου. Και τώρα είμαστε σε μια φάση που ουσιαστικά απλά κάνουμε, είμαστε πολύ focused στο να φέρουμε το δίκτυο σε ένα stable version και να κάνουμε introduce τα features τα οποία ακόμα δεν είναι εκεί. Επειδή είμαστε, αν συγκρίνεις το Radical με το GitHub και το GitLab, είναι ακόμα, είναι
ακόμα έχουμε πάρα πολύ δρόμο για να είμαστε competitive με αυτούς. Θα ήθελα να καταλάβουμε λίγο τη διαφορά του fundraise που έκανες versus του token, του community fundraise, που ακούγεται σαν crowdfunding περίπου. Είναι πολύ similar. Θα ήθελα να εξηγήσουμε λίγο στο κοινό ποια είναι η διαφορά, και procedural, δηλαδή πώς συμβαίνει. Ακριβώς, και δεν ξέρω αν θέλεις να μας μιλήσεις λίγο και για το ίδιο το round, γιατί όντως μπήκαν πολύ δυνατοί επενδυτές μέσα. Τι βλέπουν, ποιο είναι το δικό τους vision, ποιο είναι το δικό τους ambition. Να σου πω πρώτα για τα rounds και μετά μπορούμε να πούμε τη διαφορά του ενός private sale, ας πούμε, με ένα community sale, που είναι δύο διαφορετικά πράγματα. Γύρω από rounds κάναμε 3 rounds στα τελευταία 3 χρόνια. Κάναμε ένα round στην αρχή του 2018, στο οποίο πήραμε $2 εκατομμύρια, και εκεί ήταν 2 εταιρείες που κάνανε lead, ας πούμε. Η μία εταιρεία λέγεται Placeholder, στην οποία είναι 2 άτομα, ο Chris Perniske και ο Joel Monegro, που είναι πολύ ιδιαίτεροι άνθρωποι, είναι από τα άτομα τα οποία γράφουν πολύ γύρω από το κρύπτο, ήταν αρκετά νωρίς μέσα στο χώρο. Και ο τρίτος είναι ο Brad Burnham, ο οποίος είναι ο founder του Union Square Ventures, ο οποίος τώρα έχει κάνει, ας πούμε, πολύ focus στο κρύπτο. Και το δεύτερο fund είναι μια εταιρεία που λέγεται Blue Yard στο Βερολίνο, η οποία ήταν η πρώτη επένδυση στο Filecoin, στο Protocol Labs, IPFS και πάει λέγοντας. Οπότε πήραμε εκεί πέρα, στην αρχή του 2018 πήραμε 2 εκατομμύρια. Μετά το καλοκαίρι του 2019 πήραμε 5 εκατομμύρια ακόμα από similar επενδυτές και μερικούς strategic players, δηλαδή βάλαμε κάποια άτομα στην Ασία, επειδή η Ασία είναι πολύ σημαντική για το κρύπτο. Και τώρα, ας πούμε, αν βλέπεις το correction, επειδή ένα κομμάτι του είναι επειδή η κινέζικη κυβέρνηση έχει αποφασίσει πλέον να κάνει ban το bitcoin mining. Οπότε αυτό είναι, πήραμε 5 εκατομμύρια το καλοκαίρι του 19 και τώρα πήραμε 12 εκατομμύρια ουσιαστικά το Γενάρη. Και στο τελευταίο γύρο είχαμε Galaxy NFX, και μετά Coinbase, Ventures, Naval, Balaji, CoinFund, και πολλοί angels, πάλι γύρω από άτομα του decentralized χώρου, δηλαδή ο founders του Polkadot, founders του The Graph, και founders του Aave, πολύ ενδιαφέρον project στο Λονδίνο. Και ουσιαστικά κάναμε αυτούς τους 3 γύρους και ουσιαστικά αυτά τα λεφτά που έχουν κάνει raise είναι λεφτά τα οποία τα χρησιμοποιούμε για να κάνουμε fund τα διάφορα core teams τα οποία κάνουν contribute στο Radical. Οπότε τελειώνουμε με τα κεντρικά. Αυτό μέχρι να βγει το token. Από τη στιγμή που βγήκε το token, ουσιαστικά οι token holders, που είναι όλοι η early ομάδα που δημιούργησε το project, οι early επενδυτές, αυτοί ουσιαστικά όλοι αποφασίσαμε να κάνουμε ένα fundraise και για το δίκτυο live, το οποίο φαντάζει περισσότερο στο κοινό σαν crowdfunding. Αλλά η διαφορά του με το crowdfunding είναι ότι ουσιαστικά κάποιος πληρώνει σε stablecoins, τα λέμε στο κρύπτο, ουσιαστικά είναι digital dollar, σκέψτε το έτσι, το οποίο είναι ένα κρυπτοδολάριο, το οποίο οποιαδήποτε στιγμή είναι πάντα denominated στο $1. Ένα κρυπτοδολάριο ίσον $1 και χρησιμοποιεί μια τεχνική για να το κάνει αυτό. Μετά πολλά, οι token holders αποφάσισαν ουσιαστικά να πουλήσουν ακόμα 3,5 εκατομμύρια RAD για ένα ποσό stablecoins και ουσιαστικά το δίκτυο έκανε raise 25 εκατομμύρια εκεί, τα οποία αυτά τα 25 εκατομμύρια δολάρια τώρα ζουν στο on-chain treasury του δικτύου. Και οι token holders θα κάνουν control fully. Δηλαδή, οι token holders, αν έχεις το RAD token, μπορείς αύριο να πας στο Radical Community και να ξεκινήσεις μια συζήτηση ώστε το Radical να κάνει μια επένδυση στην Endeavor, π.χ. Ξέρεις, που λέει ο λόγος. Πού είναι τα token αυτά? Ναι, το χρησιμοποιώ το παράδειγμα, ξέρεις, για να πω ουσιαστικά ότι ξέρεις, είναι κυριολεκτικά αυτό το πράγμα. Δηλαδή, πλέον έχεις κάποια λεφτά σε ένα πρόγραμμα στο ίντερνετ και όποιος έχει το token μπορεί να πάει εκεί να κάνει propose. Και μετά όσοι έχουν τα υπόλοιπα tokens, ουσιαστικά κάνουν vote και εκεί πέρα έχεις κάποια requirements στο ότι majority, να είναι in favor of the proposal, και κάποια minimum requirements of participation.
Και αυτό το μοντέλο δεν είναι μόνο για τα λεφτά που κάναμε raise, αλλά για οτιδήποτε. Και αυτό είναι ένα πολύ σημαντικό κομμάτι που πάντα προσπαθώ να εξηγήσω σε άτομα που έρχονται από πιο κλασικό background εταιριών. Σε μια εταιρεία έχεις τους μετόχους σου και έχεις και ένα τραπεζικό λογαριασμό. Ωραία. Ή όλα τα assets σου, σκέψου το έτσι. Ωραία. Έχεις τους μετόχους σου και έχεις όλα τα assets σου και ένα από αυτά τα assets συνήθως είναι ο τραπεζικός λογαριασμός. Αυτό που συμβαίνει είναι ότι οι μέτοχοι δίνουν λεφτά στον τραπεζικό, βάζουν λεφτά στο τραπεζικό λογαριασμό της εταιρείας και η εταιρεία τους δίνει ουσιαστικά μετοχές. Ωραία. Και αυτοί οι μέτοχοι μέσω του board συνήθως κάνουν control όλα τα assets της εταιρείας. Ωραία. Το αντίστοιχο στο crypto είναι specifically γύρω από αυτά που τα λέμε governance tokens, δηλαδή tokens τα οποία το βασικό τους function είναι governance και το radical token είναι ένα token τέτοιου τύπου. Ουσιαστικά έχεις αυτά τα tokens τα οποία ουσιαστικά κάνουν control όλα τα assets του δικτύου. Ωραία. Το δίκτυο εδώ πέρα, τα assets του δικτύου είναι ο κώδικας του δικτύου, το προϊόν ας πούμε, και το αντίστοιχο του τραπεζικού λογαριασμού που είναι εδώ πέρα ένα πρόγραμμα στο ίντερνετ, το οποίο συνήθως τα λένε αυτά on-chain treasuries. Τα λέμε on-chain επειδή lives on the blockchain, ζει στο blockchain, και είναι treasury επειδή είναι το αντίστοιχο του treasury, ας πούμε. Πώς τα λένε treasury στα ελληνικά, ταμείο, ας πούμε. Ναι, διαθέσιμο. Ναι, κάπως έτσι. Και οπότε φαντάσου τώρα ότι οποιαδήποτε αλλαγή και να θες να γίνει είτε στο λογαριασμό, είτε στο on-chain treasury, είτε στον κώδικα, δηλαδή πες ότι θέλουμε στο Radical να αρχίσουμε κάθε φορά που γίνεται κάποιο transaction το δίκτυο να χρεώνει 5% σε ένα transaction πληρωλόγος, να αλλάξουμε ένα fee, αυτό δεν μπορεί να το αλλάξει ένας actor. Πρέπει κάποιος να ξεκινήσει τη συζήτηση στο community και μετά κάποιος να το κάνει propose ως κώδικα, τον actual κώδικα που θα αλλάζαμε στο server μας αν ήμασταν κεντρική εταιρεία, και οι token holders να πούνε ναι, το θέλω αυτό. Και αυτό γίνεται applied και σε κώδικα και στα assets. Γιατί και ο κώδικας είναι asset, είναι και πάει λέγοντας. Οπότε αυτό είναι το τελείως διαφορετικό μοντέλο που είναι mind-blowing για πολλοί κόσμο. Οπότε ναι, και αυτό συνέβη και το δίκτυο έκανε raise 25 εκατομμύρια. Σούπερ. Άρα αυτή τη στιγμή οι επενδυτές σας δεν έχουν equity, έχουν tokens. Ακριβώς, ναι. Όλοι οι επενδυτές έχουν. Στην αρχή δημιουργήσαμε μια εταιρεία όπου να κάνει bootstrap το δίκτυο, επειδή δεν υπήρχε το token και το δίκτυο live. Αλλά με το που δημιουργήσαμε το δίκτυο, όλοι οι επενδυτές φύγανε από το equity και τώρα έχουν μόνο tokens. Ουσιαστικά το δίκτυο πλέον έχει token holders, δεν υπάρχει εταιρεία ή επενδυτές ή κάτι τέτοιο. Όλοι είναι aligned γύρω από αυτό το token. Δηλαδή όλοι θέλουν να δουν αυτό το token να πηγαίνει καλά. Και τώρα έχουμε, το τελευταίο στατιστικό που είδα, έχουμε περίπου 5.500 άτομα που έχουν το Radical Token και κάποιοι από αυτούς είναι επενδυτές, κάποιοι από αυτούς είναι speculators. Έχεις πολλοί από αυτό στο crypto και ναι, ξέρεις κάτι ενδιαφέρον να κάνεις μάνες. Και πολλοί από αυτούς είναι χρήστες. Πολλά άτομα τα οποία ήταν στο community και λένε το πιστεύω αυτό, θέλω να είμαι και εγώ μέρος αυτού, θέλω να συνεισφέρω στο growth και στο governance αυτού του πράγματος. Και έτσι, έχουν το Radical Token, ας πούμε. Πριν πάμε λίγο στο μάκρο επίπεδο, να μιλήσουμε λίγο για το open source και για το crypto σαν industry. Ναι. Θες να μας πεις λιγάκι what's coming next για το Radical, what excites you, ποια είναι τα επόμενα πράγματα που πρέπει να περιμένουμε? Ναι, ο τελευταίος στόχος που έχουμε που είναι πάντα στόχος, είναι ουσιαστικά να συνεχίσουμε να αναπτύσσουμε την κοινότητα, ας πούμε, να δημιουργούμε ένα υγιές community, ουσιαστικά. Αυτός είναι σημαντικός στόχος. Και αυτό είναι πολύ διαφορετικό και δύσκολο στο crypto, επειδή έχεις πολλούς διαφορετικούς τύπους χρηστών. Δηλαδή, έχεις τον επενδυτή που έχει 5-10 χρόνια perspective, έχεις τον speculator ο οποίος μπαίνει τώρα και λέει πότε στο crypto λένε πάντα when moon, πότε θα πάμε στο φεγγάρι, ας πούμε, από πλευράς τιμής, που αυτή τη στιγμή είναι πάντα χειρότερη, επειδή δεν είναι. Δεν είναι καθόλου mission aligned, ρε παιδί μου. Και όταν το token ανεβαίνει, είναι όλοι χαρούμενοι και όλα είναι τέλεια. Και όταν το token πάει, όταν η τιμή του πέφτει, ας πούμε, πάντα κάποιος πάντα θα έχει μια άποψη. Και κάνουμε χαβαλέ ότι
Ναι, πάντα όταν πέφτει η τιμή, ας πούμε, κάποιος θα έρθει και θα πει δεν κάνετε αρκετό marketing, δεν κάνετε αρκετό τι. Οπότε είναι πολύ σημαντικό να συνεχίσουμε να ανεβάζουμε το community, γιατί αυτά είναι community-owned networks, δηλαδή όσο μεγαλώνει το community μας και όσο έχουμε περισσότερα άτομα να συνεισφέρουν σε αυτό, κώδικα, contributions, content, marketing και όλα αυτά θα συνεχίσει να ανεβαίνει. Μίλησες πολύ για speculators, μίλησες πολύ για την τάση που υπάρχει να υπάρχει πολύ ψηλή κερδοφορία και στα κρύπτος. Και γενικά βλέπουμε πολύ μεγάλο attention το τελευταίο διάστημα. Πού βλέπεις να πηγαίνει αυτό το industry, ποιες είναι οι τάσεις που βλέπεις και πώς επηρεάζεται όλο το δικό σας κομμάτι από αυτό? Ναι. Κοίτα, είναι πάντα ερωτήσεις με το πού πηγαίνει κάτι τόσο καινούργιο, ας πούμε. Είναι δύσκολη ερώτηση, αλλά θα σου δώσω τις προσωπικές μου σκέψεις, ας πούμε. Γενικότερα, τα κρύπτος είναι μια βιομηχανία δεκαετίας. Δηλαδή, είναι τώρα 10 χρόνια, το bitcoin είναι ουσιαστικά λίγο παραπάνω από 10 χρόνια. Και ουσιαστικά έχουμε πολύ innovation τα τελευταία 3 χρόνια περίπου. Τελευταία 3-4 χρόνια. Κατά βάση με το Ethereum. Το περισσότερο innovation στο crypto γίνεται γύρω από το Ethereum. Αν το δεις, αν η ερώτηση είναι περισσότερο με investment perspective, τα πιο ενδιαφέροντα κομμάτια από πλευράς investment, τουλάχιστον για τα τελευταία 1,5-2 χρόνια, είναι αυτό που λέμε DeFi, το οποίο ουσιαστικά είναι Decentralized Finance. Πάλι αν δεις το macro, το πρώτο version crypto holders, I guess, ήταν το κοινό γύρω από το bitcoin, που ουσιαστικά αυτό που τους έφερε κοντά όλους αυτούς, πάντα πρέπει να υπάρχει μια ιδέα, όπως λέγαμε πριν, ότι η ιδέα να είναι διαφορετική αρκετά για να τραβήξει κοινό social architecture. Η ιδέα που είχαν αυτοί ήταν ότι ουσιαστικά θέλουν να κάνουν challenge το money with state, το separation του money, τη διαφοροποίηση των χρημάτων και του state, της κυβέρνησης. Ναι, ας το πούμε έτσι. Ουσιαστικά οπότε θέλουν να δημιουργήσουν ένα νόμισμα το οποίο θα είναι τελείως internet native, θα είναι uncensorable, δεν θα μπορούν οι κεντρικές τράπεζες να μπορούν να παίξουν με το supply του. Αυτό είναι το πρώτο wave του crypto και τα πράγματα έχουν αλλάξει πάρα πολύ από αυτό. Αλλά τώρα στο δεύτερο wave, ας πούμε, στο δεύτερο κύμα, είδαμε το ίδιο concept να αρχίζει πλέον να πηγαίνει γύρω από financial services. Δηλαδή το ότι, ξεκινήσαμε με τα λεφτά, πλέον, έχουμε αρχίσει να σκεφτόμαστε πράγματα γύρω από το αντίστοιχα, borrowing and lending services και πάει λέγοντας. Οπότε όλα τα financial services έχουν αρχίσει και υπάρχουν ένα κάρο project τα οποία ουσιαστικά προσπαθούν πάλι να κόψουν αυτούς τους μεσάζοντες και να δημιουργήσουν financial services τα οποία είναι truly global, πάλι truly uncensorable, δεν διαφοροποιούν αν είσαι Έλληνας ή Ελβετός ή αν είσαι δεν ξέρω εγώ τι. Και είναι ουσιαστικά internet native. Ωραία. Και εκεί είχαμε πάρα πολύ innovation τα τελευταία 2 χρόνια. Και εκεί είναι το πρώτο κομμάτι έξω από Bitcoin και Ethereum, το οποίο ουσιαστικά βρίσκει product market fit, δηλαδή βρίσκει adoption ουσιαστικό. Και εκεί έχουμε ένα κάρο ενδιαφέροντα project όπως το Maker, το Compound, το Aave. Γενικότερα πάρα πολύ innovation εκεί πέρα. Έχουμε πάρα πολύ innovation επίσης γύρω από exchanges. Ανταλλακτήρια τα λέμε στην Ελλάδα. Και αυτό πάλι είναι, αν το δεις στο ιστορικό του, είναι ουσιαστικά, ξέρεις τι, δημιουργούν το bitcoin, το επόμενο point of centralization είναι στα exchanges. Ωραία, στα ανταλλακτήρια, ωραία. Οπότε κάποια στιγμή κάποιος λέει μπορούμε να δημιουργήσουμε exchanges τα οποία να είναι uncensorable, να είναι truly global και πάει λέγοντας. Και αυτό έγινε. Το μεγαλύτερο project γύρω από αυτό είναι ένα project το οποίο λέγεται Uniswap, το οποίο είναι fascinating, φανταστικό, πολύ ενδιαφέρον project. Οπότε ναι, νομίζω ότι θα συνεχίσουμε να βλέπουμε πάρα πολύ innovation γύρω από το DeFi, από το Decentralized Finance. Οπότε αυτό είναι ένα κομμάτι το οποίο είναι σίγουρα ενδιαφέρον. Το δεύτερο κομμάτι που είναι ενδιαφέρον είναι αυτό που το λέμε Web3. Ουσιαστικά είναι σαν να κάνουμε reimagine, σαν να
επαναπροσδιορίσουμε. Επανασχεδιάσουμε. Ναι, τέλεια, ευχαριστώ. Να επανασχεδιάσουμε ουσιαστικά πολλά από αυτά τα internet services που πλέον έχουν γίνει τόσο σημαντικό κομμάτι της καθημερινότητάς μας. Τι και έγινε εκεί πέρα, πολλά από αυτά τα services, είτε call it Facebook, call it GitHub, call it Twitter και πάει λέγοντας, αυτά έγιναν τόσο σημαντικό κομμάτι της καθημερινότητάς μας, το οποίο όμως εμείς τους δίνουμε τόσο πολύ εμπιστοσύνη και τόσο πολύ βάρος και πλέον έχουν πάρα πολύ δύναμη γύρω από εμάς. Ωραία. Οπότε ουσιαστικά αυτό που προσπαθούν να κάνουν άτομα στο Web3 να χρησιμοποιήσουν τις ίδιες τεχνολογίες, αλλά ουσιαστικά να τις κάνουν με έναν τρόπο στο οποίο να μην χρειάζεται να δώσουμε. Να δίνουμε τα δεδομένα μας, να δίνουμε την εμπιστοσύνη μας στο τι μας δείχνει το Facebook και πάει λέγοντας, αλλά ουσιαστικά να δημιουργήσουμε ένα web το οποίο να είναι πιο πολύ user-centric. Να είναι πρώτα ο χρήστης να μπορεί να πει, ξέρεις τι, εγώ αποφασίζω αν θα δώσω τα δεδομένα μου, εγώ αποφασίζω, ξέρεις, πώς, ναι, αλληλεπιδρώ με άλλους. Σαν αυτό που έκανε ο Elon Musk με το Signal, π.χ. Πιστεύεις ότι θα έχουμε γενικά περισσότερα τέτοια cases με rivals, social networks τα οποία είναι πιο private, είναι πιο... Ναι, το privacy είναι human right. Δηλαδή θέλω να σου πω ότι το privacy είναι πάρα πολύ σημαντικό. Το πώς αποφασίζεις εσύ να παρουσιάσεις τον εαυτό σου στον κόσμο είναι fundamental. Δεν είναι κάτι... Ναι, είναι τρομερά σημαντικό και νομίζω ότι θα δούμε πολύ περισσότερο από αυτό. Οπότε και privacy coins και privacy tech, όλα αυτά νομίζω θα δούμε αρκετά περισσότερο από αυτό. Ναι, υπάρχουν, ξέρεις, γύρω από αυτό που λέμε Web3 είναι πολλά κομμάτια μέσα σε αυτό. Δηλαδή, το ένα είναι αυτό το user-centric web, το άλλο είναι αυτό που λέμε το privacy-oriented web. Το τρίτο κομμάτι είναι αυτό που λέμε το user ownership, community ownership. Δηλαδή, βλέπεις ότι, ξέρεις, μια απάντηση σε αυτό το abuse που έχει παίξει από κεντρικές εταιρείες γύρω στους χρήστες, μια απάντηση σε αυτό είναι ότι, ξέρεις τι, αν ο χρήστης είναι ο owner της εταιρείας, είναι πολύ πιο δύσκολο να συμβεί αυτό το abuse. Φαντάσου ένα αντίστοιχο token-owned, community-owned Facebook, και φαντάσου ότι κάποιος θα έκανε propose εκεί πέρα, το ότι ωραία θέλουμε να κάνουμε charge γύρω από advertising με αυτούς τους κανόνες. Λογικά δεν θα πέρναγε αυτό από τους χρήστες του, αν οι χρήστες όντως είχαν decision-making power, αν είχαν δύναμη πάνω σε αυτές τις πλατφόρμες. Οπότε ξέρεις, είναι πολλά κομμάτια μέσα σε αυτό, αλλά... Νομίζω ναι, θα δούμε πολύ innovation εκεί πέρα και ήδη βλέπουμε πάρα πολύ innovation. Ένα κομμάτι που δεν το συζητάει πάρα πολλοί κόσμος είναι αυτό που έλεγα πριν, τα decentralized autonomous organizations. Ουσιαστικά decentralized communities είναι σε τρελή άνοδο. Δηλαδή, αν κάνεις track τα metrics, είναι hockey stick. Δηλαδή, είναι exponential αυτή τη στιγμή. Είναι πολύ νωρίς ακόμα, αλλά αν την ψάξεις θα δεις ότι έχουμε πάρα πολύ, έχουμε ένα κάρο decentralized communities που πλέον εμφανίζονται και κάνουν coordinate γύρω από κάτι. Δηλαδή αυτό το κάτι μπορεί να είναι θέλουμε να φτιάξουμε μια πλατφόρμα σαν το Radical, αυτό το κάτι μπορεί να είναι θέλουμε να αγοράσουμε τέχνη όλοι μαζί και αντί να το αγοράσει ένας οίκος μαζευόμαστε 100.000 άτομα και ουσιαστικά βάζουμε $1 καθένας και αγοράζουμε ένα piece of art. Ή αυτό μπορεί να είναι και αυτό που είδαμε και με το Wall Street Bets. Δηλαδή, θέλω να σου πω ότι μεγάλο πάλι ζήτημα, αλλά ουσιαστικά τι είχαμε εκεί πέρα. Είχαμε ένα community στο ίντερνετ γύρω από το Reddit να κάνει coordinate και να λέει ότι ξέρεις τι. Πάμε να σώσουμε. Πάμε να σώσουμε μια εταιρεία που ξέρεις, την έχουν ζωρίσει πάρα πολύ, ας πούμε, οι τραπεζίτες και ξέρεις γιατί να συμβαίνει αυτό και ουσιαστικά να καταφέρουν να αλλάξουν τη ροή μιας εταιρείας έτσι. 100.000 άτομα τα οποία δεν γνωρίζουν ένας τον άλλο στο ίντερνετ, έτσι, που είναι ψηλό τρελό. Fascinating. Ναι. Πώς βλέπεις την Ελλάδα και το tech οικοσύστημα στην Ελλάδα και έχετε interaction, έχετε ομάδα εδώ, θα ανοίξετε? Κοίτα, έφυγα από την Ελλάδα το 2008, οπότε και έφυγα, ήμουν 20 χρονών όταν έφυγα, οπότε δεν έχω ζήσει το ελληνικό, δεν έχω μεγάλο κύκλο εδώ πέρα από πλευράς να ξέρω το ελληνικό tech ecosystem that well. Αυτό που παρατηρώ είναι ότι έχει αρχίσει και αλλάζει λίγο η νοοτροπία. Αυτό που πάντα δεν μου άρεσε στην Ελλάδα, ειδικά όταν έφυγα, ήταν ότι πάλι ήταν αυτό που σου είπα πριν με το incremental. Όλα ήταν πάρα πολύ incremental, ότι πολύ short term, δηλαδή θα παίξουμε ένα παιχνίδι. Ξέρεις, αυτό που λέγαμε στην Ελλάδα, αρπαχτή, έπαιζε πολύ αυτό το πράγμα, ότι αν μπορώ να βγάλω τον επόμενο χρόνο ένα κάρο λεφτά, ξέρεις, τέλεια, ωραία, goodbye. Οπότε πολύ incrementalism, πολύ short-term oriented mindset και πολύ, πώς να σου πω, πολύ... Ναι,
παλαιότερα έπαιζε πάρα πολύ αυτό ότι δεν είχαμε μεγάλα visions ή μεγάλα missions. Δηλαδή, ξέρεις ουσιαστικά προβλήματα, ρε παιδί μου. Κάτι το οποίο να πει κάποιος, OK, ναι, υπάρχει αυτή η εταιρεία η οποία κάνει ενδιαφέροντα πράγματα γύρω από αυτό το κομμάτι. Ωραία. Και είμαι σίγουρος πως υπάρχουν, απλά δεν ήταν αυτή η νόρμα. Τα τελευταία χρόνια παρατηρώ ότι έχει αρχίσει και υπάρχει έτσι μεγαλύτερη σκηνή και βλέπεις ελληνικές εταιρείες να καταφέρουν να κάνουν μεγαλύτερους γύρους και να έχει αρχίσει και υπάρχει αρκετό ενδιαφέρον. Αλλά ακόμα ξέρεις, επειδή ζω στο εξωτερικό εδώ και 13 χρόνια τώρα, δεν τα ξέρω και τόσο καλά. Δεν παρακολουθώ πολλά πράγματα. Μιλάω με κάποιους ανθρώπους εδώ πέρα και μιλάω με πολλά άτομα, με πολλούς Έλληνες της διασποράς. Ναι. Που είναι και αυτό ένα μήνυμα. Ότι ακόμα το ελληνικό οικοσύστημα δεν έχει ένα brand και ένα story. Βέβαια. Το οποίο να είναι ευρέως γνωστό, ή τουλάχιστον στο region μας, Ευρώπη, Balkans. Πολύ σημαντικό αυτό, ναι. Και ήταν ακριβώς το ίδιο πράγμα στο Βερολίνο όταν πήγα εκεί. Το το Βερολίνο δεν είχε ένα success story. Δηλαδή, όταν πήγα εκεί ήταν 3 εταιρείες που ήταν οι σημαντικές. Το ένα ήταν το ResearchGate, το άλλο ήταν μια game εταιρεία που ήταν το Google. Και το τρίτο ήταν που άρχισε να δημιουργιόταν το SoundCloud, που eventually έγινε, το λέμε αυτό το λένε στα αγγλικά poster child. Δηλαδή αυτό ξέρεις, είναι ξέρεις, η μπάντα ή ο αθλητής που θα είχε σε αφίσα όταν ήσουν μικρός. Ξέρεις. Δεν υπήρχε αυτό για το οικοσύστημα. Δεν υπάρχει αυτό νομίζω ακόμα για την Ελλάδα και δεν υπήρχε αυτό για το οικοσύστημα του Βερολίνου όταν πήγα εκεί. Eventually το SoundCloud έγινε αυτό. Και το αστείο είναι ότι τα poster childs δεν είναι πάντα η πιο πετυχημένη εταιρεία. Δηλαδή δεν είναι ποτέ δεν είναι purely financial terms. Δηλαδή δεν είναι ποιος θα κάνει το μεγαλύτερο valuation. Αλλά είναι πάλι πιο narrative, δηλαδή το μήνυμα που θα πει κάποιος υπάρχει αυτό το πολύ ενδιαφέρον project εκεί, το οποίο κάνει ενδιαφέρον πράγματα. Συνήθως αυτά γίνονται correlate και με value. Φυσικά, ναι. Αλλά ναι, δεν υπήρχε ούτε στο Βερολίνο, έγινε, νομίζω δεν υπάρχει ακόμα εδώ, θα γίνει και εδώ κάποια στιγμή. Λες λοιπόν ότι ένα μεγάλο success story με ένα ακόμα μεγαλύτερο ambition ίσως είναι ικανό να ενεργοποιήσει ένα οικοσύστημα. Σίγουρα. Ασχέτως αν αυτό τελικά γίνει big enough. Σίγουρα. Ώστε να φτάσει να κάνει top, να ξεπεράσει τα charts. Βέβαια, ναι. Το ambition νομίζω ότι είναι κυρίως αυτό που δημιουργεί το narrative και δημιουργεί το attention. Βέβαια, ναι. Νομίζω είναι πάντα το ambition. Το SoundCloud είναι αυτό, φοβερό ambition. Ναι, το ambition ήταν ένα mission, να αλλάξει ένα industry. Ναι, αυτό. Δηλαδή κάτι τόσο κάτι groundbreaking, ας πούμε. Και ανεξαρτήτως που θα καταλήξει, ας πούμε, αλλά αν καταφέρεις και πας μακριά σε αυτό το ταξίδι, πάντα αυτό είναι μια πιο ενδιαφέρουσα ιστορία από το OK, υπάρχει μια εταιρεία η οποία αξιολογείται σήμερα 1 δις. Που ξέρω είναι μεγάλες στην Ελλάδα, πότε θα έχουν το πρώτο unicorn και έτσι, αλλά νομίζω σημαντικό είναι πότε θα έχουν το πρώτο unicorn, αλλά το πιο σημαντικό είναι πότε θα δημιουργήσουμε κάτι που θα είναι globally relevant. Δηλαδή, ξέρεις, κάτι το οποίο θα είναι ουσιαστικά globally relevant, όχι μια καλή εταιρεία, απλά. Αυτά είναι 2 διαφορετικά πράγματα κατά την άποψή μου. Συμφωνώ απόλυτα. Έχουμε βγάλει και ένα report τώρα τελευταία, το οποίο είναι από τα 10 πράγματα που βλέπουμε σαν προτεραιότητες για το οικοσύστημα. In order ώστε να μπορέσει να καταφέρει να βρει το momentum που χρειάζεται, είναι το Think Big. Ναι. Το Think Big attitude, το οποίο δεν είναι necessarily ίσο με το να γίνεις big. Ναι. Είναι περισσότερο το ambition και το approach που έχεις σε ένα project, σε ένα industry, σε ένα disruption, σε ένα innovation. Ναι. With that in mind. Η τελευταία ερώτηση που κάνουμε σε κάθε καλεσμένο μας, γιατί όντως το podcast είναι outliers. Είναι οι entrepreneurs οι οποίοι όντως έχουν το Think Big attitude. Τι πιστεύεις εσύ ότι κάνει έναν επιχειρηματία outlier? Δύσκολη ερώτηση. Νομίζω πως τουλάχιστον από τις δικές μου εμπειρίες, τα πιο ενδιαφέρον cases ατόμων που δημιουργούν. Πάντα προτιμώ αυτό από το επιχειρηματίας. Δηλαδή, γενικά άτομα τα οποία δημιουργούν, είναι δημιουργικοί, οπουδήποτε και αν είναι αυτό. Είτε είναι επιχειρηματίες, είτε είναι καλλιτέχνες, είτε είναι δεν ξέρω εγώ τι. Συνήθως αυτό που κάνουν τα άτομα που δημιουργούν και τα πιο ενδιαφέροντα cases εκεί είναι άτομα τα οποία λένε κάτι το οποίο είναι relevant για αυτούς. Δηλαδή, ξέρεις, είτε αυτό που δημιουργείς συνδέεται με μια προσωπική σου εμπειρία. Δηλαδή, ξέρεις, κάτι το οποίο εσύ ως
ως άτομο, ας πούμε, αντιμετωπίζεις ως πρόβλημα και ξεκινάς από αυτό, οπότε έχεις αυτό το πρώτο interaction, ας πούμε. Δεν είναι κάτι το οποίο σκέφτεσαι ότι, πώς να σου πω, καλή ιδέα αυτή, θα βγάλουμε λεφτά και πάει λέγοντας. Στα πιο ενδιαφέροντα άτομα και τα άτομα τα οποία παρατήρησα εγώ ότι έχουν δημιουργήσει πράγματα τα οποία τα σέβομαι και μου φαίνονται ενδιαφέροντα, είναι συνήθως βλέπεις αυτό το πάθος το οποίο είναι πρωτογενές. Δηλαδή δεν είναι 2 βήματα έξω. Ότι, έχω μια ιδέα, αυτή η ιδέα μπορεί να μου φέρει χρήματα, μου αρέσουν τα χρήματα, άρα θα την κάνω. Ναι. Υπάρχει κάτι πιο βασικό, δηλαδή είναι πάλι πιο πολύ πάθος, πιο ένστικτο, κάτι πιο βασικό, ας πούμε, που τα τραβάει. Κάτι βαθύτερο μέσα τους, ας πούμε, που τα τραβάει γύρω από αυτά, γύρω από την ιδέα τους. Και νομίζω αυτό είναι το πρώτο πράγμα. Δηλαδή, εννοείται πως υπάρχουν ένα κάρο άτομα τα οποία είναι πάρα πολύ καλοί, ειδικά στην επιχειρηματικότητα, που έχουν καταφέρει να δημιουργήσουν πολύ καλές εταιρείες, οι οποίες είναι καλές εταιρείες και απλά η ιδέα δεν έχει τίποτα να κάνει με αυτούς. Απλά είδανε, το πιο κλασικό επιχειρηματικότητα, να ανοίξουμε αυτό αυτό το μαγαζί. Το local version ενός... Ακριβώς, ναι. Αλλά συνήθως αυτές οι πιο μεγάλες ιδέες έρχονται από κάτι το οποίο έχεις από πρωτογενείς εμπειρίες. Πρωτογενείς εμπειρίες θα έλεγα. Δηλαδή κάτι το οποίο έχεις ζήσει εσύ, κάτι το οποίο πραγματικά σε ενδιαφέρει, σε νοιάζει, το ζεις και λες θέλω να δημιουργήσω κάτι που να είναι έτσι. Ξέρεις. Ναι, οπότε αυτό είναι το ένα, πρωτογενείς εμπειρίες. Το δεύτερο είναι, πάντα βλέπω ότι πολλοί από τις entrepreneurs, ή τουλάχιστον από τις entrepreneurs που μου φαίνονται εμένα, που μου αρέσουν και νομίζω ότι σκέφτονται λίγο μεγαλύτερα, είναι πάντα σκέφτονται, έχουν αυτά τα οράματα που είναι ότι τι θέλω να υπάρχει αυτό το πράγμα. Θέλω να δημιουργήσω αυτόν τον κόσμο ο οποίος είναι έτσι. Και μετά προσπαθείς να τον δημιουργήσεις. Πάλι βλέπεις ότι δεν είναι τόσο πολύ το ότι θέλω να είμαι ο πλουσιότερος άνθρωπος στη γη, πάει λέγοντας. Κανείς δεν σκέφτεται έτσι, να σου πω την αλήθεια. Ακόμα και άτομα που είναι πολύ hungry, money-wise, ας πούμε. Ναι. Κανείς δεν σκέφτεται έτσι. Το πιο σημαντικό είναι, να προσπαθείς να είσαι λίγο πιο κοντά στα συναισθήματά σου, δηλαδή, και στις εμπειρίες σου. Σούπερ. Λευτέρη, ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά.